Παίκτη μου, χαίρετε. Τελικά μετράει το μέγεθος του πορτοφολιού στο φλερτ. Αν θες να λαμβάνεις ειδοποίηση κάθε φορά που βγάζω ένα καινούριο βίντεο, πάτα το κόκκινο κουμπάκι που γράφει εγγραφή από κάτω για να ενημερώνεσαι. Μετράνε τελικά τα φράγκα στο καμάκι. Δέχομαι ένα σωρό σχόλια κάτω από τις διαφημίσεις. Όπου τις διαφημίσεις τρέχω στο Facebook, κάθε δεύτερη είναι ότι πρέπει να έχεις λεφτά, πρέπει να έχεις φράγκα, πρέπει να έχεις λεφτά, πρέπει να έχεις φράγκα. Να έχεις αυτό και όλα τα προβλήματά σου θα λυθούν. Και το λένε με μια πολύ άνεση και πολύ ευκολία όλοι οι άντρες. Είναι τόσο απλά πραγματικά τα πράγματα. Δηλαδή, αν είχες όντως χρήματα, θα έλυνες όλα τα γκομενικά σου ζητήματα που σε βασανίζουνε. Και ανάποδα, έχεις όλα τα γκομενικά ζητήματα του κόσμου γιατί δεν έχεις χρήματα, ή κρύβεται κάτι άλλο πίσω από αυτό? Πάμε να σου πω μια ιστορία. Στην Αθήνα έκανα πολύ παρέα με έναν επιχειρηματία. Ο άνθρωπος ήταν πολύ πετυχημένος στη δουλειά του, είχε 2 επιχειρήσεις, έβγαζε λεφτά και προσπαθούσε με αυτόν τον τρόπο να προσελκύσει γυναίκες. Είχε μεγάλο κοινωνικό κύκλο, τον ξέραν αρκετοί, είχε αρκετά χόμπι και δραστηριότητες και γνώριζε συνέχεια γυναίκες. Δηλαδή για μένα ήταν αξιοζήλευτος ο κοινωνικός του κύκλος, δεν είχα ποτέ τόσο μεγάλο κοινωνικό κύκλο και κυρίως τόσες πολλές όμορφες γυναίκες να έρχονται μέσω από αυτόν. Έπρεπε να βγω έξω και να κυνηγήσω για τη τροφή μου. Έπρεπε να βρω εγώ τις γυναίκες προσεγγίζοντας άγνωστες. Αυτός λοιπόν τις είχε μέσα από το κοινωνικό του κύκλο, τις γυναίκες. Παρ' όλα αυτά, ο τύπος είχε τεράστια δυσκολία. Τεράστια δυσκολία. Δηλαδή, πολύ σπάνια έκανε κάτι. Παρόλο που είχε τα λεφτά, παρόλο που είχε το στάτους, παρόλο που είχε το κύκλο. Γενικά, οι γυναίκες δεν προχωρούσαν μαζί του. Χρησιμοποιούσε τα λεφτά και τα χρησιμοποιούσε και μέχρι αηδίας. Δηλαδή, ήταν υπερβολικά γενναιόδωρος. Πολλές φορές του δεν είχα πει κιόλας, μη χαλάς τόσα λεφτά για γκόμενες, μη τις κερνάς, μη τις πληρώνεις, μην είσαι τόσο υπερβολικά γενναιόδωρος, μη τις παίρνεις διακοπές από εδώ και από εκεί. Μη τα κάνεις αυτά τα πράγματα, δεν χρειάζεται. Κι όμως ο τύπος το έκανε και τα αποτελέσματά του ήταν αστεία. Όλη αυτή η ενέργεια και ο κόπος. Και το λες, τι συμβαίνει ρε αδερφέ, τι συμβαίνει? Πώς μπορεί ο άλλος ο οποίος έχει τόσα λεφτά να έχει τόση πολλή δυσκολία? Τραβούσε γυναίκες και κυρίως οι γυναίκες που τραβούσε ήταν συγκεκριμένου τύπου. Επειδή μας αρέσει να τα τσουβαλιάζουμε όλα και να λέμε όλες είναι έτσι, όλες θέλουν λεφτά, όλες θέλουν το ένα, όλες θέλουν το άλλο. Αδερφέ, δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Ναι, υπάρχουν γυναίκες που θέλουν μόνο λεφτά. Υπάρχουν. Όπως υπάρχουν και άντρες που είναι και αυτοί οι πυρκοθύρες, που κυνηγάνε γκόμενες με περιουσία. Okay. Αυτό δεν σημαίνει ότι όλες οι γυναίκες είναι μόνο αυτό. Και όποιος το πιστεύει αυτό είναι πραγματικά πολύ ρηχός και επιφανειακός άνθρωπος. Η σκέψη του είναι πολύ επιφανειακή. Και δεν έχει καμία ελπίδα να βελτιωθεί. Δεν έχει καμία ελπίδα να βελτιωθεί αν θεωρεί ότι το μοναδικό θέμα είναι αυτό. Μπορεί να λες και ψέματα στον εαυτό σου βέβαια. Να λες ότι τα πράγματα είναι έτσι για να δικαιολογήσεις τις αποτυχίες σου. Να λες ότι εντάξει, εγώ πολλά λεφτά δεν έχω, δεν πρόκειται να αποκτήσω και ποτέ, άρα μια χαρά. Θα δικαιολογήσω έτσι την αδυναμία μου και όλα καλά. Και έτσι γλιτώνεις και το κόπο. Είναι βολικό αυτό. Γιατί αν σου πω ότι εγώ που δεν είχα ποτέ λεφτά, ας πούμε, δεν είχα πολλά λεφτά. Ήμουν ένας απλός μισθωτός και ήμουνα μαζί με το φίλο μου, βγαίναμε, εγώ έτρωγα, αυτός δεν έτρωγε. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται αυτό? Θα μου πεις, εσύ ήσουν πολύ ωραίος. Και γιατί πιο παλιά που είχα τα ίδια μούτρα δεν πηδούσα? Ενώ μετά που απέκτησα κάποιες ικανότητες και εξασκήθηκα πάνω στο φλερτ και έλυσα κάποια εσωτερικά ζητήματα, έμαθα να το κάνω αυτό με τα ίδια μούτρα. Με τα ίδια μούτρα πηδούσα, με τα ίδια μούτρα που παλιά δεν πηδούσα. Μήπως θα πρέπει να το σκεφτείς λίγο καλύτερα? Μήπως τα πράγματα είναι λίγο πιο σύνθετα από ό,τι φαίνεται? Και το πρόβλημά σου δεν είναι απλά τα χρήματα. Τα χρήματα είναι ένα μέσο. Ένα μέσο είναι, ένα όπλο. Έχεις ένα όπλο έξτρα. Αν είχα χρήματα, θα είχα ακόμα περισσότερες γυναίκες. Αλλά αυτό δεν με εμπόδιζε να πηγαίνω συνέχεια με όμορφες γυναίκες. Δεν με εμπόδιζε. Σκέψου το ως εξής, ότι το ότι έχεις ένα καλό σπαθί. Έχεις ένα καλό σπαθί. Δεν σημαίνει ότι ξέρεις και να είσαι και καλός ξυφομάχος παράλληλα.
μπορεί τόσο πεθαίνει και άχρηστο. Και το ίδιο και ο φίλος μου. Δηλαδή, είναι ένα μέσο τα λεφτά. Κακά τα ψέματα. Δεν θα σου πω όπως σου λένε άλλοι ότι τα λεφτά δεν παίζουν κανένα ρόλο. Παίζουν ρόλο. Φυσικά και παίζουν ρόλο. Τι θέλει η άλλη, να γνωρίσει έναν τύπο ο οποίος είναι άστεγος και η μεγαλύτερη του πολυτέλεια είναι να βγει στο μπαλκόνι να πιει ελληνικό και ζει με τη μάνα του? Για όνομα του Θεού. Εννοείται ότι θα προτιμήσει έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μια άνεση, γιατί θα περάσουν καλά. Εσύ τι θες, να περάσεις κακά, να βασανιστείς, να υποφέρεις? Αυτά θέλεις? Αυτό είναι η επιδίωξή σου, είναι αυτή? Λογικά πράγματα είναι αυτά, δεν είναι κάτι παράλογο. Απλά εγώ νομίζω ότι, όπως σου λέω, δικαιολογούμε καταστάσεις. Δικαιολογούμε την ανικανότητά μας να κάνουμε κάποια πράγματα. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια μέτρια οικονομική κατάσταση σήμερα μπορεί να ρίξει πάρα πολλές γυναίκες. Πάρα πολλές γυναίκες. Αν αναπτύξει κάποιες άλλες δεξιότητες, αν ασχοληθεί με το φλερτ, αν λύσει τα εσωτερικά του ζητήματα, αν μάθει πώς λειτουργεί η γυναικεία ψυχολογία και μάθει να δημιουργεί συναισθήματα στη γυναίκα. Απλά πράγματα. Αλλά αυτά τα απλά πράγματα θέλουν δουλειά. Θέλουν δουλειά και επειδή δεν είσαι διατεθειμένος να την κάνεις, λες, δεν έχω λεφτά, τελείωσε. Δεν είμαι όμορφος, να με φτιάξω και ένα άλλο ηχητικό για την ομορφιά μου φαίνεται. Δεν είμαι όμορφος, άρα δεν μπορώ. Τελείωσε. Όσοι δεν τα πάνε καλά, ακόμη και ο φίλος μου, ας πούμε, που είχε λεφτά, δεν τα πήγαινε καλά με τις γυναίκες, γιατί υπάρχουν άλλα ζητήματα, πολύ πιο σημαντικά από τα λεφτά, στο ξαναλέω, που προκαλούν αυτή την έλλειψη στη ζωή σου. Και αν δεν τα λύσεις αυτά τα ζητήματα, μην περιμένεις να δεις άσπρη μέρα. Ακόμα και αύριο το πρωί να κερδίσεις το τζόκερ, θα προσελκύσεις μόνο γυναίκες που θέλουν να σου φάνε τα λεφτά, θα σου φάνε τα λεφτά. Αν τη βρίσκεις απλά να πηγαίνεις με βίζιτες πάω πάσο, τέτοιες γυναίκες θα τραβάς, τίποτα άλλο. Είναι συγκεκριμένος τύπος γυναίκας αυτός που γοητεύεται μόνο από τα λεφτά και παραβλέπει όλα τα υπόλοιπα. Και αν τη βρίσκεις, κομπλέ. Αλλά μην νομίζω ότι θα σου λυθεί το πρόβλημα και θα είσαι εσύ καλά με την πάρτη σου. Δεν θα είσαι. Η ουσία πάντα είναι η ίδια. Η ουσία είναι μία. Να δουλέψεις τον εαυτό σου, να ξεπεράσεις τις ανασφάλειές σου και να μάθεις να φλερτάρεις. Μάθε να φλερτάρεις, μάθε να φέρεις όπως πρέπει σαν άντρας απέναντι στις γυναίκες και θα δεις ότι μια χαρά σου κάθονται και μια χαρά θα έχεις επιτυχίες με πολύ ωραίες γυναίκες. Και αν μακάρι στο εύχομαι αποκτήσεις και λεφτά, θα είναι επί 10 όλα αυτά. Αλλά μη μου λες ότι είναι αυτό το βασικό σου πρόβλημα. Εκτός αν είσαι σπίτι, είσαι άνεργος, είσαι τεμπέλης, δεν θες να βρεις δουλειά, δεν θες να κάνεις τίποτα και κάθεσαι και κλαίγεσαι. Εντάξει αδερφέ, sorry. Sorry αδερφέ, καλά κάνω και δεν πάω μαζί σου. Άμα είσαι τεμπελόσκυλο και βαριέσαι και θεωρείς ότι θα πρέπει και να σου κάθονται γυναίκες, καλά κάνω και δεν πάω μαζί σου. Αυτά, παίχτη μου, αν θες να μάθεις κάποια πράγματα για το φλερτ, αν θες να μάθεις να προσελκύσεις όμορφες γυναίκες και να τις παίζεις, πες από κάτω στο σύνδεσμο που έχω, διάβαζε το βιβλίο για τις προσεγγίσεις, διάβαζε τα email που θα σου στέλνω καθημερινά ευλαβικά, όλα αυτά που έχω μάθει φλερτάροντας για 10 χρόνια και θα δεις ότι μια χαρά γίνεται η δουλειά χωρίς να έχεις πολλά λεφτά.